Πριν από 14 χρόνια γεννήθηκε κάτι όμορφο. Μία ομάδα ανθρώπων ενώθηκε τρέχοντας με την καρδιά τους και ένα κοινό σκοπό: να δώσουν φωνή στα ζώα και να αναδείξουν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Το Penny Marathon θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή 13 Ιουλίου σε συνεργασία με το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Το Penny Marathon είναι μια δωρεάν εκδήλωση που πραγματοποιείται την ίδια μέρα σε όλο τον κόσμο για να ευαισθητοποιήσει τον κόσμο για τα δεινά των αδέσποτων ζώων, να αναγνωρίσει το έργο όλων όσων αγωνίζονται για να σώσουν τις ζωές των αδέσποτων ζώων. Μπορείτε να τρέξετε, να κάνετε ποδήλατο ή να περπατήσετε. Ναι, θα χρειαστεί να εγγραφείτε πριν την εκδήλωση. Ναι, μπορείτε να συμμετέχετε με το σκύλο σας, ακόμη και με ένα αδέσποτο σκυλάκι που ψάχνει σπίτι. Ναι, η εγγραφή είναι δωρεάν, αλλά μπορείτε να κάνετε μία μικρή δωρεά. Θα βρείτε όλες τις πληροφορίες στο www.pennymarathon.com. Σας περιμένουμε στο Penny Marathon.